ξεκινήσω, σταματάει. Σταματάω, ξεκίναμε λέει. Ο άλλος προσπαθεί να το ξεκινήσει, ο άλλος... Τα πόδια σου κούνα. Άντε κάτω να τρέξει. Να τον κάνω άλλο ένα κατοσταράκι και μετά θα ανέβεις εσύ. Όχι. Να τεντωθείς. Ναι, θα πάμε μέσα στη δεύτερη, στην άντρα θα. Τώρα θα τελειώσω τις φέρες και θα κάνουμε. Γαμώ το αν χωρούσαμε δύο, πολύ γούσταρα να ανέβω όταν τον έτρεχες, αλλά μόνη μου φοβάμαι. Άσε μόνο, πού θα πάει ρε. Μόλις δεις ότι στη μέση τότε τραβά τα γυμναστή, θα καλά καθόλου τα τραβά. Φτάνει, θα πάει αυτό. Τι είπα και με τα πόδια, να είναι στο μυαλό να μην σταματήσει. Εγώ έκανα ως άλογο. Ποιος έχει κάτι? Δεν έχω. Αχ! Κάτσε να το τραβήξω αυτό. Όταν λέει η Αντωνία γελούσες και το τραβούσες, Μπόρε πράγμα. Σε κατούριμα εγώ, σε γέση μου εγώ. Εγώ σου είπα το εμπλέεις μάλλον. Την τεινάζει είναι όντως. Τελείωσε. Ρε λες και έχει τέτοιο. Διαρροή. Έλα, εδώ, την έξω πας συνέχεια. Το αφήνεις, μία το τραβάς, το αφήνεις, καταλαβαίνεις. Μπράβο καφετούλη, μπράβο καφετούλη. Κάνει μια φύγη. Ναι, καφετούλη. Μη, ελά, σούζα τα λογάκι. Κατούρισε έχεσαι, θα σε πατήσει και ένα κλάσιμο τώρα. Και είσαι εντάξει. Ρέψιμο. Ναι, σωστά. Τόσο έφαγε. Έτσι, μπράβο, ωραίο. Ωραίος μαχαραγιά! Ωραία, μαχαραγιά. Μαχιαραγιάς. Έλα. Πάμε καφετούλη. Πάμε, προχώρα, έλα, βολτίτσα κοντινή, έλα. Έλα, σε πάω σιγά σιγά, δεν σε γαμάω. Δεν σε... Έλα. Τι κάνεις μωρέ. Να προχώρα. Άιντε. Ρε το καραγκιόζι πανεπέντε άλλο. Έλα καφετούλη, λέμε, δεν πας σπίτι ακόμα. Έχεις ώρα. Καλά σε κάνει, πήγαινε, έλα, πάμε, αγόρι μου, έλα. Δεν κατεβαίνεις, ανέβω εγώ, λέω εγώ. Να είσαι καλή Γερμανία. Όχ, τρέχει. Τι γεκάκι, πού τι είναι αυτό, θα το κολλάρω. Φέρτε τσάλα. Έλα από εδώ. Από εδώ και μην το κάνω. Όχι. Εδώ. Δεν πάει καλά. Πώς θα πάμε.
Όχι, όχι, όχι. Τι είναι ρε, τι είναι, τι είναι. Πάμε να πάμε. Τον καλοπιάνεις. Τόση ώρα του έλεγες το stop το φαΐ, τώρα πάμε να φας, πάμε να φας. Θα πάρει τον δρόμο για να φύγει. Δεν κάνω. Στα. Έλα καπετούνι, έλα. Μην το κάνεις έτσι και το τσιτώνεις. Κράτα μου το Έλα, έλα, πάμε, έλα, πάμε. Όχι, μην το βάλα. Βάρε το μπαμπά. Έλα. Νομίζω δεν θέλει. Πρέπει να κατέβω. Δεν θα κατέβεις? Ναι. Αυτό είναι το πιάκι.